Αν σου έλεγα ότι μπορείς να απολαύσεις ένα πλούσιο πρωινό, απίθανη γεύση χωρίς τύψεις, με καλά λιπαρά χωρίς προσθήκη επεξεργασμένης ζάχαρης, τότε αυτά τα pancakes θα γίνουν τα αγαπημένα σου. Ξεκινάμε πρώτα από τη σπιτική μαρμελάδα, οπότε σε ένα κατσαρολάκι ρίχνω 300 γραμμάρια καταψυγμένα φρούτα του δάσους, ανοίγω τη φωτιά σε χαμηλή θερμοκρασία και περιμένω να πάρει μια βράση. Έχει πάρει μια βράση, θα κλείσω τη φωτιά και θα πολτοποιήσω πάρα πολύ καλά. Η επιθυμητή σύσταση που θέλουμε είναι αυτή. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω μέλι, εσείς μπορείτε να βάλετε ανάλογα τις προτιμήσεις σας, εγώ θα βάλω 1,5 κουταλιά της σούπας. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και η σπιτική μαρμελάδα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε εδώ υφή, κοιτάξτε χρώμα, έτσι. Αυτήν την υπέροχη μαρμελάδα μπορείτε να τη διατηρήσετε στο ψυγείο για τουλάχιστον μια εβδομάδα. Για τα pancakes θα χρειαστούμε ένα μπολ και θα ρίξω μια ώριμη μπανάνα. Με ένα πιρούνι την πολτοποιώ πάρα πολύ καλά. Μία κουταλιά του σούπας μέλι. Θα ρίξω 180 γραμμάρια ρόφημα καρπός βρώμιο όλυμπος. Είναι ένα μη γαλακτοκομικό προϊόν, πλούσιο σε ασβέστιο, ιδανικό για όλους. Δεν περιέχει λακτόζη, έχει βιταμίνες D και Ε, οπότε είναι ένα εκπληκτικό ρόφημα που μπορούμε να το συνδυάσουμε τόσο σε φαγητά, σε σάλτσες, όπως σας έχω δείξει πιο παλιά, αλλά και σε vegan συνταγές. Μία κουταλιά της σούπας χυμό λεμόνι και με ένα σύρμα θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Σε 180 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα, 2 βανιλίνες και μία πρέζα αλάτι. Ρίχνω τα στερεά υλικά σε σίτα και πολύ απλά θα κοσκινήσω. Ανακατεύω. Αυτή τη σύσταση θέλουμε. Τηγάνι πάνω στην εστία. Ανοίγω τη φωτιά μου σε χαμηλή ένταση. Λαδώνω ελάχιστα. Ο δοσομετρητής που θα χρησιμοποιήσω είναι 80 ml. Θα πάρω την πρώτη δόση και ρίχνω το μείγμα στο κέντρο. Κλείνω με ένα καπάκι και θα τα αφήσω 2 λεπτά από κάθε πλευρά. Αφαιρώ το καπάκι και με το που δούμε τις πρώτες τρυπίτσες θα γυρίσω το pancake ανάποδα. Και ξανακλείνω το καπάκι και μετράω για άλλα 2 λεπτά. Και το πρώτο pancake είναι έτοιμο. Και συνεχίζω με την ίδια διαδικασία και με τα υπόλοιπα pancake. Και σε αυτό το σημείο να πω ότι αυτή η συνταγή είναι ιδανική για αυτούς που δεν τρώνε ζωικά προϊόντα, δηλαδή για τους vegan. Και τα pancakes είναι έτοιμα και πάμε να τα απογειώσουμε. Εννοείται μπόλικη σπιτική μαρμελάδα με φρούτα του δάσους που φτιάξαμε, λίγα μύρτιλα από πάνω και λίγα σμέουρα. Και λίγα εδώ στο πιάτο. Και τέλος, για να πάρουμε καλά λιπαρά, λίγο φυστικό βούτυρο. Και ήρθε η ώρα να δούμε τι φτιάξαμε. Δείτε εδώ πέρα ρε παιδιά, έτσι, δεν είναι πίνακα ζωγραφικής. Πραγματικά όχι, πείτε μου. Σαν τούρτα είναι. Πω. Δείτε εδώ, δείτε. Θέλω να με συγχωρέσετε. Πραγματικά είναι πεντανόστιμα pancakes. Έχουν δέσει τα υλικά μεταξύ τους, τα φρούτα με τη σπιτική μαρμελάδα. Είναι τόσο όσο γλυκό χρειάζεται. Πραγματικά είναι υπέροχα, να τα φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς φυσικά μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίζω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά, γεια σας!